Λοιπόν παιδιά, έχουμε έρθει σε ένα μέρος για ψάρεμα για wedding. Δείτε εδώ τι κύμα έχει παιδιά, είναι απίστευτο. Και ψαρεύουμε λαβράκια με τον ντουο το Terrif DC12. Έχουμε ψιλοκόντρα αέρα. Ο καιρός είναι τέλειος για λαβράκια. Και πάμε να δούμε τι θα γίνει. Φοβερό! Πω παιδιά, τα νερά δεν παίζονται. Δείτε εδώ μορφιές. Αλλάξαμε παιδιά και σημείο. Έχουμε έρθει εδώ σε κάτι βράχια. Στην ίδια παραλία βέβαια, ήμασταν εκεί κάτω. Αλλά τώρα ήρθαμε εδώ. Ας προχωρήσουμε λίγο ακόμα. Να έρθουμε εδώ. Γενικά παιδιά, να ξέρετε ότι τέτοιος καιρός, να έχετε κόντρα αέρα και κύμα, είναι ο τέλειος καιρός για λαβράκια. Βέβαια δεν είναι κάθε μέρα τα Γιαννιού, έτσι. Όπως ας πούμε μου έχει τύχει αρκετές φορές, τα έλεγα, που έχω πάει με τέτοιο καιρό και δεν έχω βγάλει λαβράκι. Όπως καλή ώρα μέχρι στιγμής, όπως σήμερα. Υπάρχουν και άλλες φορές που έχει τύχει να πάρω και 3 και 4 κομμάτια. Αλλά παιδιά είναι να τα πετύχετε, έτσι. Αλλά αυτός ο καιρός, πιστέψτε με, είναι ο τέλειος για λαβράκια. Με κόντρα αέρα και κύμα. Και πάντα με τα σωστά εργαλεία μας θα έχουμε ακόμη περισσότερες επιτυχίες. Εγώ για παράδειγμα ψαρεύω με ένα καλάμι Dragon, το Nano Power XT60P,
Για μηχανισμό έχω Shimano Stratic, νήμα έχω P1,2 της Line System, πολύ καλό. Και τεχνητά, και το τεχνητό μου αυτή τη στιγμή που έχω πάνω είναι το Duo Terif, το DC12, που μου έχει δώσει αρκετά λαβράκια, θα έλεγα. Είναι γενικά πολύ αποδοτικό τεχνητό, παιδιά. Να το δείξουμε και στην κάμερα. Και αυτό θα το βρείτε και στη σελίδα μας apicofishing.gr και στο φυσικό κατάστημα που βρίσκεται στην Κέρκυρα. Συνεχίζουμε το ψάρεμά μας. Δείτε εδώ κύματα. Πάμε! Πάμε λίγο ρε παιδιά! Πάμε λίγο! Έλα ρε Σταμάτη! Έλα ρε Κώστα! Αυτό που έκανα εγώ! Παιδιά, φοβερό! Αυτό ήταν! Αυτό που έκανα εγώ! Με Duo Terif! Κάνω σε ένα βίντεο, κάτι φορά τώρα! Με Terif DC12, παιδιά! Με Terif DC12! Έχουμε ένα πολύ ωραίο λαβράκι! Φοβερό! Φοβερό, παιδιά, φοβερό! Είναι αυτό που έλεγα πριν, παιδιά, στο βίντεο. Κάποιες μέρες θα έχει ψάρια και κάποιες δεν θα έχει. Σήμερα βγάλαμε ένα ψαράκι ωραίο. Παιδιά, συνεχίζουμε το ψάρεμά μας μετά από ένα ωραίο λαβράκι που βγάλαμε με το Duo Terif DC12. Όπως είπα και προηγουμένως, άμα έχετε τα σωστά εργαλεία, τον σωστό εξοπλισμό, θα έχετε και περισσότερες επιτυχίες. Το είδαμε και στην πράξη. Και συνεχίζουμε, παιδιά, γάφεκτα.